information, and this is a very difficult monitoring process. Similar things have happened when the when Albania opened its borders. Tuberculosis came from the north to Tirana, and then of course slipped further south to other parts of the world. The center is interested in human security. This is 1995 when I started my collaboration with them, but it involves the United Nations, the Ministry of Foreign Affairs of Japan, and the ECBD. And we still have a situation in which peace is precarious. Human rights are questionable, and development is limited. So what we would like to do again is to use that wonderful expression of Roosevelt, develop freedom from fear, freedom from want, and one of the tools for doing this is the development of public health. In the region, information, educational limits, and many more. I'm skipping because I know there is a pressure of time. Afflicted peoples, alienation, rejection, and public health can be a tool to reconcile these situations. And one of the big questions that I discussed in the United States was the roles of society and academia with respect to peace research. And can the university become a better instrument in vulnerability reduction, in resilience building of a society? And just to, because we're in Greece, we have a development, a rise of vulnerability, infant mortality, given its 2008 level reference, has increased by 40%. I won't quote anything else. Someone quoted to me the rise of suicide in Greece, where there was none. And these are some of the problems of a humanitarian disaster that is ongoing. I want to just spend a little time on this because our president will be there, he will be speaking, and there will be others there, and some of you would like to come, but you're elsewhere, and we have found out again that you can't be in two places at the same time. But the next conference is World Futures, so here we're trying to present the world future with specific dimensions to it. And this one is between globalization and regionalization, but more importantly, the Youth Forum. And what I negotiated in the United States with Long Island University is that they will support this Youth Forum, and they will conduct a Youth Forum in Brooklyn next year, which will be perhaps larger with the input of American NGOs to that process. So international cooperation should include as many young people as possible. That's one of the kind of implicit rules. And it should be carried forward in the spirit and principles implicit in the mandate of the University of Peace that originated in 1980. The World Futures straddling globalization, the center with the help of also our president here, is trying to develop now a new concept document to bring it after its 10-year work on reconciliation, on religious tolerance, on and various other subject matter in which EMEA's presented on a couple of occasions, and to actually to strengthen this new link, the European Center for Peace and Development, EURIMI, and development, and the Long Island University in Brooklyn, and such subjects as public health and health diplomacy. Public health, as opposed to curative health, it gets very, very, very few resources, maybe 1% or so, whereas the curative sector takes maybe 80% in total of the national resources of almost every country.
But I think it has a friendly neutrality, and public health has always been a cross-cultural lingua franca. That is, it's very easy, very difficult to talk about many things, but sometimes it's much easier to talk about health and public health. So it's got a special voice also today in foreign policy, health politics, and health diplomacy. The Balkans, I won't go into this, has a great background in public health. The Rockefeller Foundation, together with the League of Nations, that was brought up yesterday, was in Europe. And in point of fact, it was responsible for the inauguration of the National School of Public Health in Greece, very little known, which went on to do great things and has not the recognition that it should have, even though it placed Greece in the League of Modern Nations. Reconciliation through education, this is in Pula. This is also reconciliation, Long Island University, Brooklyn students. That's me in the middle. And what we are looking for with this new relationship is a new blend. And this is what I think we're looking for here, a new blend, a new dimension or set of dimensions. And I just use the public health background, the goddess of public health hygiene, daughter of Asclepius, who, together with Hippocrates, said, "We have an opinion. Come, let's talk about it, and if the evidence warrants, we can change." Very important, such a long, we need it today. And, of course, the other part of it, Deucalion, or Deucalion, whichever you want, the son of Prometheus, who gave heat to humankind. We wish to give peace to humankind. The father of disaster management. So Balkans and the United States, but also the world, because here we're discussing world peace. And if you can come to the Balkans, if you can come to Belgrade, participating in reconciliation processes, because it is a process, and a youth forum for the youth, and of course, our president will be there. Thank you very much. Can I just get your name once again? Your name, because well, it's little mind. Not your name. Your name. Your name. My name. Yes. Jeff. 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 Yeah. Yes. Okay. Thank you. Left. Right. Lovely. Lovely. Can we do that? Of course. Έχει δραστηριότητες που αφορούν και τις τρεις επίρους σε ιδρύματα που αφορούν και προωθούν την ειρήνη στην Αμερική, στο Brooklyn, στο σχολείο της Βελιγραδίου που προωθεί επίσης θέμα πυρήνης και σε αποστολές που έχει, σε commitments, έχει αποστάσεις για να προωθεί πάλι τέτοια θέματα στην Συρία, στη Δαμασκό και σε παραπλήσια μέρη. Στην Αμερική που είχε πάει για να μιλήσει σε τέτοιου είδους διαλέξεις πάνω που προωθούν την ειρήνη και ειδικά στο Brooklyn, προέβαλε θέματα τα οποία μας είπε και εδώ σήμερα για τη σημασία της ειρήνης κυρίως σε επίπεδο Ανατολικής Ευρώπης όσον αφορά τη γεωγραφία και τα Βαλκάνια και βέβαια σε θέματα που επιμερίζονται και εστιάζουν στην διατροφική αλυσίδα, σε θέματα διασποράς ασθενών, σε θέματα μετανάστασης, οι οποίες ευνοούν τέτοιου είδους προβλήματα δυστυχώς και τα οποία σε μεγάλο βαθμό πλήττουν τις βαλκανικές χώρες. Υπάρχει ένα σχολείο, το οποίο λέγεται Σχολείο της Ειρήνης και το οποίο στο περιδάσκει και με σεμινάρια που άπτονται αυτών των θεμάτων και τα οποία μεταφέρει, όπως είπαμε, σε περιοχές όπως είναι στην Αμερική, στη Συρία κλπ. Όπου τον κάνουν για διαλέξεις. Αυτό που τον ενδιαφέρει και που τον ευαισθητοποιεί πάρα πολύ είναι να μπορέσουν τα Βαλκάνια, τα οποία είναι
Όπως όλοι ξέρουμε, η πιο ευαίσθητη περιοχή της Ευρώπης σε θέματα σειράξεων και ανακατατάξεων, υπηρείται την αποθήκη της Ευρώπης, όπως λέμε, εκεί να μπορέσουν να δημιουργηθούν σταθερές και δικλείδες αγίωσης της ενίκης. Αυτό το έχει εστιάσει, όπως είπαμε, σε θέματα βοήθειας, σε επίπεδο διατροφής, ιατρικής βοήθειας και ελέγχου της μετανάστευσης. Οι ομιλίες του πάνω σε αυτά εστιάζουν. Και μας τόνισε τόσο πολύ παίζει ρόλο δυστυχώς το φαινόμενο της μετανάστευσης σήμερα, που κακώς η Ευρώπη το βλέπει σαν ένα βαλκανικό πρόβλημα, και χαίρομαι γι' αυτό που το τονίζει. Δεν είναι βαλκανικό πρόβλημα, απλώς τυχαίνει επειδή τα Βαλκάνια να είναι στην ανατολική πτέρυγα της Ευρώπης, αλλά είναι ο χώρος διέλευσης, η θύρα διέλευσης προς την Ευρώπη. Δεν σημαίνει ότι η Ευρώπη καθορίζει ή παίζει ρόλο ή επηρεάζει το μεταναστευτικό κύμα. Κατά συνέπεια, αυτό το πράγμα που πρέπει να καταλάβει η Ευρώπη είναι να βοηθάει τα Βαλκάνια με οικονομικές επαρχές, με ανάλογες νομοθεσίες να διαχειρίζονται αυτή την κρίση, γιατί είναι σε μια φάση, όλες οι βαλκανικές χώρες, και σχεδόν πάντα ήταν, υστέρησης αυτών των θεσμικών υποδοχών και οργάνων, λόγω του ότι σχεδόν ποτέ πριν από τον 20ο αιώνα δεν αντιμετώπιζαν προβλήματα μετανάστευσης εξωτερικής. Εσωτερικής, ναι, και η Ελλάδα έστελνε μετανάστες, όπως ξέρουμε κλπ. Αλλά προβλήματα υποδοχής μεταναστών από άλλες χώρες και υπήρους δεν αντιμετώπισαν ποτέ από τα Βαλκάνια. Αυτό η Ευρώπη το παραβλέπει και νομίζει και πιστεύει ότι αυτό πρέπει να σταματήσει, γιατί σε τελευταία ανάλυση θα έχει αντίκτυπο εάν δεν βοηθηθεί σε αυτό το πλαίσιο και πάνω σε ευρύτερες ευρωπαϊκές ζώνες. Είναι πολύ σημαντικό να το καταλάβει αυτό η Ευρώπη για το πόσο ρόλο πρέπει να σε πόσο μεγάλο βαθμό πρέπει να διαχειριστεί τη μεταναστευτική κρίση στα Βαλκάνια, διότι ιδίως σε επίπεδο ασθενειών εγκυμονούνται κίνδυνοι για ολόκληρη τη Ιερέα Ήπειρο. Παραδείγματος χάρη, έχει παρατηρηθεί το φαινόμενο της διαρροής προσφύγων από την Συρία και από τη Δαμασκό, που είχε πάει και είχε κάνει σειρά διαμέξεων. Προσφύγων οι οποίοι μεταφέρουν στην Ευρώπη το φαινόμενο του HIV, του συνδρόμου του HIV, του γνωστού μας όλους σαν AIDS. Αυτό θα το μεταφέρουν, καθώς δεν είναι ακόμα ιάσιμο, και στα Βαλκάνια και αν δεν γίνει διαχειρίσιμη κρίση στα Βαλκάνια και στην υπόλοιπη Ευρώπη. Συνεπώς, εδώ είναι αυτό που μας λέει και ο Hemingway, ότι η καμπάνα χτυπάει πρώτα για ίσως τα Βαλκάνια, μετά όμως για την Ευρώπη, και καλό θα είναι η Ευρώπη να είναι έτοιμη, προφυλάσσοντας πρώτα τα Βαλκάνια. Έστω και αν δεν έχει την ευαισθησία για τα Βαλκάνια, να ξέρει ότι δεν μπορεί να γίνει το ένα χωρίς να γίνει το άλλο. Παρόμοιο φαινόμενο είχε παρατηρηθεί και όταν η Αλβανία είχε ανοίξει τα σύνορά της, μας είπε, με ενδυμικά φαινόμενα φυματίωσης να χτυπάνε, να πλήττουν κοινωνικά στρώματα προς βορρά και προς νότο, όπου πήγαιναν οι Αλβανοί πρόσφυγες, αλλά κυρίως προς βορρά, στον οποίο η φυματίωση ήταν σχεδόν άγνωστη. Και έγινε γνωστή και ενδυμική από τέτοιου είδους κύματα που κατέλαβαν εξαπίνηση, εξαπρόπτου την Βόρεια Ευρώπη, και βέβαια τα οποία πλήρωσε σε τεράστιο βαθμό. Μας τόνισε, μας είπε το πώς διαστρωματώνεται η βοήθεια που θέλει να φτιάξει και να συλλάβουν τα διάφορα διεθνή φόρα, λέγοντάς μας βεβαίως και σαν προμετωπίδα και το συνέδριο που θα γίνει στο Βελιγράδι σύντομα, και στο οποίο θα πάει και ο πρόεδρος του φόρου, κ. Κοντράσιν, σχετικά με προβλήματα εντοπιότητας διεθνοποίησης αυτών των προβλημάτων και παγκοσμιοποίησής τους, αυτό που λέγαμε πριν, καθώς το ένα είναι σκαλί για να πάει κανείς το άλλο, και τα οποία διαπλέκονται, που σημαίνει ότι αν δεν υπάρξει πρόληψη νωρίς, δύσκολα θα υπάρξει αργότερα. Εκεί και με δικές του προτάσεις και άλλων έχουν δημιουργηθεί και χρηματοδοτηθεί διάφορα είδους σχέδια, projects, για να ελέγχουν προβλήματα σαν και αυτά που αναφέραμε πριν, για τη διάδοση επιδημιών και ενίσχυση μειονοτικών μειονοτήτων και του μεταναστευτικού κύματος. Τους έχει δώσει μάλιστα και αρχαϊκά ονόματα. Το όλο θέμα έγκυται στη συνεννόηση των βαλκανικών κρατών μεταξύ τους, και στη συμμετοχή του ECPT, που είναι το Ευρωπαϊκό Ίδρυμα για τον Πολιτισμό και την Ανάπτυξη,
που έχει αυτές τις ευαισθησίες και που χρηματοδοτεί τέτοιου είδους οργανισμούς και στο Brooklyn και στο Βελιγράδι και, και σε άλλες χώρες της Ευρώπης, βάζοντας σαν πρώτη προτεραιότητα, σαν σημαντικότερη προτεραιότητα το θέμα της ειρήνης, που σίγουρα είναι προϋπόθεση για να δημιουργηθούν όλα τα άλλα, μια και σε καιρό πολέμου όχι μόνο δεν βελτιώνονται, αλλά επιδεινώνονται αυτά τα προβλήματα. Θέματα όπως λοιπόν η βιωσιμότητα τέτοιου είδους προγραμμάτων πρόληψης και θεραπευτικής, ο έλεγχος του μεταναστευτικού, ο έλεγχος της προβλημάτων εσωτερικής τριβής και εσωτερικής συμβίωσης στα Βαλκάνια και η επαλληλία αυτού του είδους των καταστάσεων, καθώς η μία εναπόκειται της άλλης ή αν θέλετε συνεπάγεται την άλλη, όλα αυτά είναι θέματα που εξετάζει αυτό το Ίδρυμα για την πολιτισμό και την ανάπτυξη και στο οποίο ο κ. Καθηγητής είναι μια σημαίνουσα προσωπικότητα και στο Συμβούλιο της ΕΕΠΑ. Κατά συνέπεια, μας είπε και για το ρόλο που πρέπει να παίζουν η συμμετοχή νέων της νεανικής, της νέας γενιάς σε αυτά τα προγράμματα, μια και βεβαίως όπως όλοι ξέρουμε είναι σε μεγάλο βαθμό εγγύηση για τις μελλοντικές εξελίξεις. Θα το προωθήσει και αυτό το θέμα, το συμβούλιο, το συνέδριο στο Βελιγράδι και θα το συνάψει με τα προβλήματα που αναφέραμε πριν. Έχουν συσταθεί επιτροπές διαχείρισης αυτών των προβλημάτων σε διάφορες περιοχές, όπως ήταν και στη Σλοβενία και στο Κόσοβο και στο Μακεδονίο και στο Σαραγεύο, το οποίο ήταν κάποτε βέβαια ανώτερο Ισραήλ, ήταν νεκρό ταφείο ουσιαστικά στους προβληματισμούς, τώρα έχει μεταξελιχθεί σε μια πολύ μοντέρνα πόλη. Και βέβαια σε αυτά τα προβληματικά μέρη έχουν κατεξοχήν ανάγκη από τέτοιες πρωτοβουλίες ειρηνιστικές, μια και τα Βαλκάνια, όπως είπαμε, ελάχιστες περίοδους ειρήνης γνώρισαν, το ξέρουμε όλοι, μετά από πολέμους, αμφιλίους κλπ. Και τώρα ακόμα πάντοτε είναι μια τέτοια πιθανότητα. Και ευχή του είναι, καθώς μάλιστα είναι και πολύ φιλέλληνες, να μπορέσει να δημιουργηθεί αυτή η συνεργασία, να φανεί ότι η Ελλάδα μπορεί να παίξει ρόλο σαν βαλκανική χώρα, παρότι πλήττεται από όλα αυτά, τόσο στο συμβουλευτικό όσο και στο διαχειριστικό κομμάτι, και η Ευρώπη να ανάβει υπόψη ότι τα Βαλκάνια δεν είναι απλώς, όπως πολλές φορές θεωρεί, κάτι επικίνδυνο, κάτι ίσως ενοχλητικό, αλλά είναι κομμάτι γενές, ιστορικά, γεωγραφικά, κλιματολογικά, όλες τις Υπήρου. Δεν μπορεί να θεωρηθεί να νοηθεί η Ευρώπη χωρίς τα Βαλκάνια. Να το ευχηθούμε καλή επιτυχία και να ευχηθούμε και στο συνέδριο του Βελιγραδίου να έχει τις ανάλογες επιτυχίες. Ευχαριστώ. Сейчас выступал представитель, который занимается организацией по мирному развитию, как в основном на Балканах, но, как говорится, по всему миру эту практику. Но сейчас у них будет в Белграде конференция, которая под эгидой ООН. Я там буду выступать два дня подряд, потому что там у них первая такая большая, будет как для взрослых, а вторая для юношей. Поэтому они везде попросили там и там выступить. Естественно, вот все идеи, которые мы здесь говорим, для них очень важны, поэтому меня уже пригласили туда. И, значит, те, как говорится, так практики, которые они у себя там используют, они хотят их распространить во всем мире, включая, как говорится, Соединенные Штаты там и так далее. Вот вкратце, там была все картинки, вы видели, там все это ясно. Thank you very much. Θα ήθελα να καλέσω στο ποίημα τον πρόεδρο του πολιτικού σχηματισμού και φορέα Λευκό, ενός λαϊκού, ενός σχηματισμού που προέρχεται από τα αρχικά, ενός ονόματος προέρχεται από τα αρχικά, Λαϊκή Ένωση Υπερκομματικών Κοινωνικών Ομάδων. Και σαν τέτοιο προωθείται αυτό το σχήμα, ο κύριος Κωνσταντίνος Ντάλιος, αναλαμβάνω πρόεδρος του πολιτικού φορέα Λευκό και άνθρωπος ο οποίος προωθεί το
προγράμματα Οικουμενικών Δράσεων και Ειρήνης να μας δώσει τις απόψεις του. Ο κ. Ντάρης, παρακαλώ. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σε όλους. Απευθύνω ένα εγκάρδιο χαιρετισμό σε όλους σας. Νιώθω ευτυχής που βρίσκομαι ανάμεσα σε προσωπικότητες που ασχολούνται με το πνεύμα, με τη φιλοσοφία. Η φιλοσοφία είναι σύνθετη λέξη. Αποτελείται από την αρχαία λέξη φιλίου, που σημαίνει αγαπώ, και από τη λέξη σοφία. Βέβαια, η φιλοσοφία είναι η μητέρα των επιστημών. Υπάρχει φιλοσοφία πολιτική, υπάρχει ηθική, υπάρχει ειρηνική. Καλύπτει όλο το φάσμα της κοινωνίας γενικότερα. Αυτό που γίνεται αυτή τη στιγμή σήμερα εδώ είναι πολύ σημαντικό. Και λυπάμαι που δεν είχε μεγαλύτερη απήχηση, έπρεπε η αίθουσα αυτή να είναι κατάμεστη και θα έπρεπε τουλάχιστον να προβάλλεται από όλα τα μέσα ενημέρωσης στη χώρα μας. Τώρα βέβαια τα κακό σχήματα είναι πολλά, γι' αυτό και εμείς ως άνθρωποι του πνεύματος τα καταγράφουμε, κάνουμε σκέψεις επ' αυτών. Βέβαια οι σκέψεις προστίθενται. Δηλαδή δεν σημαίνει ότι σήμερα έκανα μια σκέψη και αύριο δεν μπορώ να κάνω μια άλλη σκέψη, να ολοκληρώσω την πρώτη σκέψη. Άρα λοιπόν οι σκέψεις που καταβάλουμε όλοι μας, που καταθέτουμε, καλό είναι να τις ενώσουμε, να γίνει μια καταγραφή και μια συνένωση. Δηλαδή να μην λέμε μόνο προτάσεις και σκέψεις οι οποίες θα τις πάρει ο άνεμος και θα χαθούν. Καλό είναι όλες οι σκέψεις αυτές και εκτιμώ ιδιαίτερα τους συνανθρώπους μας που ήρθαν από πολύ μακριά, από άλλες χώρες και κατέβαλαν μεγάλη προσπάθεια και έξοδα για να είναι εδώ σήμερα και να καταβάλουν αυτές τις σκέψεις. Φανταστείτε πόσο σημαντικό είναι αυτές οι σκέψεις να καταγραφούν όλες και να έχουν αποτέλεσμα. Υπάρχει να δημιουργήσουμε ένα γόνιμο έδαφος, όπως η σπορά, έτσι να καταθέσουμε τις σκέψεις μας, ώστε αύριο να έχουμε καρπούς. Και οι ίδιοι οι καρποί να γίνουν σπόροι στη συνέχεια, γιατί ζούμε σε μία ταραχώδη κοινωνία, τα κακό σχήματα είναι πάρα πολλά και πρέπει να ευαισθητοποιηθούμε ακόμη περισσότερο όλοι εμείς που ασχολούμαστε με τα κοινά, που έχουμε την ευαισθησία αυτή, να ενδύνουμε τις προσπάθειές μας, να μην χάσουμε την επαφή μας μεταξύ μας, δηλαδή να γίνει μία, από εδώ και πέρα, να έχουμε μία εργασία, μία επαφή, ώστε να συνεργαζόμαστε, να επικοινωνούμε. Βέβαια υπάρχουν τώρα οι δυνατότητες με το ίντερνετ και τα λοιπά και μπορούμε πολύ καλά να επικοινωνούμε μεταξύ μας, γιατί δεν φτάνει μόνο η οποιαδήποτε αναγνωρισμένη προσωπικότητα να κάνει μία εργασία και να κάνει μία πρόταση και εκεί να μείνει. Θα πρέπει να έχουμε μία συνεχή επαφή και να ψάξουμε να βρούμε τρόπους ώστε να έχουμε αποτελέσματα. Γιατί αυτό που μετράει είναι το αποτέλεσμα. Ό,τι αφορά εμένα, έχω να σας πω το εξής, ότι εδώ και αρκετά χρόνια έχω ιδρύσει το κοινωνικοπολιτικό οργανισμό Λευκό. Το Λευκό, τα αρχικά του σημαίνουν λαϊκές ενώσεις υπερκομματικών κοινωνικών ομάδων. Είναι ένας διεθνής ειρηνικός κοινωνικοπολιτικός οργανισμός που εκπροσωπεί κοινωνικές ομάδες. Και όταν λέμε κοινωνικές ομάδες, όχι μόνο των Ελλήνων πολιτών, αλλά και ευρύτερα κοινωνικές ομάδες παγκοσμίως των πολιτών. Αρκεί να σας πω ότι
έχουμε δημιουργήσει τη Διεθνή Ένωση Πνευματικών Δημιουργών, που καταγράφουμε, όχι μόνο καταγράφουμε, αλλά κατοχυρώνουμε και το πνευματικό δικαίωμα της διάνοιας, της ιδέας. Αυτό βέβαια στην Ελλάδα δεν υπήρχε μέχρι σήμερα. Από τότε που δημιουργήσαμε τον οργανισμό εμείς αυτόν, ο οποίος είναι διεθνής, όλες οι ιδέες όχι μόνο καταγράφονται, αλλά κατοχυρώνονται και σαν πνευματικό δικαίωμα. Είναι πάρα πολλές οι δράσεις του κοινωνικοπολιτικού οργανισμού. Έχουμε ενώσεις οι οποίες ασχολούνται με τον πολιτισμό και την ανάπτυξη, όπως η ΕΝΕΛΠΑ που συνεργαστήκατε εδώ και διοργανώσατε αυτό το φόρουμ. Υπάρχουν ενώσεις που εκπροσωπούν κοινωνικές ομάδες, ευπαθείς κοινωνικές ομάδες, όπως η Ένωση Ελλήνων Συνταξιούχων, η Ένωση Ανέργων, ενώσεις που η φιλοσοφία τους στηρίζεται στο ισχύς εν τη ενώση. Δηλαδή, ο πολίτης από μόνος του δεν μπορεί να κάνει πολλά πράγματα. Ο ρόλος ο δικός μας είναι οργανωτικός. Συντονίζουμε και οργανώνουμε τη δράση των πολιτών. Οι πολίτες, λοιπόν, μόνοι τους μπορούν να αναλάβουν την εξουσία. Βέβαια, εμείς έχουμε δημιουργήσει αυτές τις ενώσεις. Έχουμε δηλαδή δημιουργήσει ένα θεσμικό, γιατί είμαστε ένα θεσμοθετημένο όργανο της πολιτείας, και τους δίνουμε και την νομιμότητα. Όταν γίνεται μια πρωτοβουλία πολιτών, δεν έχει την νομιμότητα να μπορέσει να διεκδικήσει πράγματα, να προσφύγει, να κάνει διάφορα. Όταν όμως έχει την νομιμότητα, όταν είναι ένας οργανισμός, ένα θεσμοθετημένο όργανο της πολιτείας, μπορεί να κάνει πράγματα. Εμείς το Λευκό έχει και αρμοδιότητες ελέγχου. Έχουμε δικαιοδοσίες να ελέγξουμε την εφορία, να ελέγξουμε το κράτος, να ελέγξουμε φορείς του δημοσίου. Έχουμε αρκετές δικαιοδοσίες. Αυτές τις δικαιοδοσίες τις μεταβιβάζουμε στον πολίτη, δηλαδή του μεταβιβάζουμε του πολίτη εξουσία. Ουσιαστικά, αυτός ο οποίος έχει τη δύναμη είναι ο πολίτης. Τα διάφορα όργανα, σφραγίδες, ουσιαστικά δεν μπορούν να έχουν την εξουσία που μπορούν να έχουν οι χιλιάδες πολίτες όταν είναι ενωμένοι και οργανωμένοι. Αυτό λοιπόν πρέπει να επιδιώξουμε, να ενώσουμε τους πολίτες και να μπορέσουμε να πετύχουμε πράγματα, δηλαδή να δημιουργήσουμε, να έχουμε αποτελέσματα. Τώρα, τα κακό σκήμενα είναι πάρα πολλά. Εύχομαι το φόρουμ αυτό να είναι και η απαρχή. Βέβαια, έχει μια ιστορία και είναι αξιέπαινοι αυτοί οι οποίοι το φέρανε μέχρι εδώ. Αλλά ειλικρινά εύχομαι να έχει τέτοια συνέχεια ώστε να τις προσδοκίες μας να τις επιβεβαιώσει. Έχουμε προσδοκίες. Και οι συνεργάτες μου, ο κύριος Γαλάνης, ο κύριος Γουνιούρης, ο κύριος Χρήστου, το είδανε πολύ ζεστά και πολύ, με μεγάλο ενθουσιασμό αγκάλιασαν την προσπάθεια αυτή και εμείς, οι άλλες ενώσεις, γιατί έχουμε και άλλες ενώσεις και ο οργανισμός όλος, είμαστε συμπαραστάτες σε αυτή σας την προσπάθεια και θα κοιτάξουμε να μεθοδεύσουμε, να δημιουργήσουμε αυτή τη συνέχεια. Δηλαδή να δημιουργήσουμε το έδαφος, ώστε όλες οι ιδέες αυτές, όχι μόνο να παραμείνουν αυτές, αλλά να συμπληρωθούν και από τους ιδίους, από τις ίδιες τις προσωπικότητες, αλλά και από άλλες. Λοιπόν, και να έχουμε τα αποτελέσματα που επιδιώκουμε και θέλουμε. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και θα τα λέμε. Θα είμαστε. So, Mr. Konstantinos Dallas has greeted the forum. As he said, lovers of wisdom, which is the meaning of philosophy, which does not deal only
with ideas and discussion, but with real things like ethics, like social problems, etc. He thinks that it is a pity the media does not promote such necessary and wonderful efforts, but then this is not the first thing that the media neglect. After that, he had a number of suggestions and ideas to submit. He suggested that it is very good that ideas and views are projected and talked about in public, but people should be united in these views because we must target a result. So he thinks we need to try and somehow plant our thoughts so that they grow, produce new seed, and so it goes on. We need, therefore, to continue this contact, to communicate all the time, and in this way acquire strength in order to have results, which should be the final target. Introduced us to his organization, which has a nice name, Lefko, which in Greek means white, but actually those are initials for popular unions, non-party minded, of social groups. This organization, which is international, has the task to record ideas on social matters and on social problems, and even acquire a copyright for them. These organizations that are under this union. Some of them deal with matters of development, some with the problems of groups that are in trouble, and it is not their role is not to act on behalf, but because the power is with the people, to organize them and coordinate them so that power in unison. The reason for organizing these unions is that in order to get results, a group must have legality. It must be an institutionalized organ, so that they can demand and be respected. They can act legally and effectively. This group also has is an institution now, and therefore has
various rights, even rights to control. They have jurisdiction to check state services like IRS, taxation, that is, and others.